Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους. Από ό,τι φαίνεται κάποιοι έχουν μείνει εκτός. Αυτό θα το μαγνητοσκοπήσω και θα το στείλω. Οπότε αν βλέπετε τη μαγνητοσκοπημένη μετάδοση, καλώς ήρθατε. Λοιπόν, τώρα τι είναι αυτό για το οποίο θα μιλήσουμε σήμερα. Πριν από κάποια χρόνια, ένας νεαρός Βρετανός που τον έλεγαν Άλεξ κάτι, είχε μια ιδέα πρακτικά, μια πρωτότυπη ιδέα. Η ιδέα αυτή ήταν να δημιουργήσει ένα site το οποίο θα το χωρίσει σε πολύ μικρά blocks, το οποίο θα αποτελούνται από 100 pixel το καθένα, πολύ μικρά block, στα οποία σε κάθε ένα από αυτά θα βάζε κάποιο είδους διαφήμιση, ούτως ώστε να μπορούν να πηγαίνουν διάφορες εταιρείες και να αγοράζουν ένα ή περισσότερα blocks. Αυτός τώρα, δεν ξέρω, σαν ιδέα αυτό εμένα δεν θα με εντυπωσίαζε, αν το πρώτο άκουγα. Το θέμα είναι ότι αυτός κατάφερε να πουλήσει όλο τον πίνακα που είχε σχεδιάσει και επειδή δημιουργήθηκε ντόρος γύρω από αυτό το πράγμα, κατάφερε αυτός να πουλήσει όλα αυτά τα blocks για ένα χρόνο, να τα νοικιάσει ας πούμε, για ένα χρόνο, για $1.000.000. Πουλάγε $100 το κάθε block. Είχε 10.000 block, οπότε ναι, αμέσως έβγαλε το 1 εκατομμύριο του. Και αυτό μια σχετικά απλή ιδέα. Λοιπόν, αυτή η σελίδα και αυτό το site λέγεται The Million Dollar Homepage. Μπορείτε να το ψάξετε στο Wikipedia να δείτε περισσότερα στοιχεία για αυτό το πράγμα. Σε γενικές γραμμές λέει αυτά που σας είπα τώρα. Αυτός κατάφερε, η κεντρική ιδέα αυτού που έκανε είναι ότι κατάφερε να δημιουργήσει ντόρο, buzz ας πούμε, και επειδή δημιουργήθηκε ντόρος, μπαίνει πολλής κόσμος να δει αυτή τη σελίδα και επειδή μπαίνει πολλής κόσμος γίνονται πολλά κλικ, άρα συμφέρει τον χύψη διαφημιζόμενο να πληρώνει χρήματα για να πληρώνει χρήματα για να διαφημίζεται εκεί πέρα. Λοιπόν, αυτή είναι η σελίδα άδεια, το The Million Dollar Homepage, αυτή είναι η σελίδα άδεια. Κάπως έτσι είναι όταν τη γέμισε αυτός. Κάποιοι αγοράσαν ένα blog, κάποιοι 10, κάποιοι 100, κάποιοι 200 και ούτω καθεξής. Αυτό είναι το εισαγωγή, το ένα πράγμα που έχει σχέση με αυτό που θα κάνουμε εμείς. Λοιπόν, ποιες δύο βιομηχανίες τζιράρουν πάνω από $520 δισεκατομμύρια το χρόνο? Η βιομηχανία των άμεσων πωλήσεων ή του MLM και η online διαφήμιση. Αυτοί οι δύο χώροι από μόνοι τους τζιράρουν $520 δισεκατομμύρια το χρόνο. Αυτό που θα δούμε συνδυάζει αυτούς τους δύο χώρους και δίνει σε μας μια ρεαλιστική πιθανότητα να αντλήσουμε κέρδος από αυτό το τζίρο. Αυτό για το οποίο μιλάμε δεν έχει ανταγωνισμό, είναι τελείως καινούριο, με ό,τι καλό ή κακό συνεπάγεται αυτό το πράγμα. Λοιπόν, καταρχάς θέλω να μου επιβεβαιώσετε από τη μία ότι με ακούτε, κατά δεύτερον έχω να κάνω μια θερμή παράκληση, επειδή έχει γεμίσει το δωμάτιο και παίρνω άπειρα μηνύματα ότι δεν μπορεί να μπει, αν έχουν την καλοσύνη οι άνθρωποι που είναι στην μπροστινή μου γραμμή και με ξέρουν ή έχουμε συζητήσει τι είναι αυτό το πράγμα, σας διαβεβαιώ ότι αυτό το πράγμα εγώ το μαγνητοσκοπώ, θα σας το στείλω. Όποιος έχει την καλοσύνη να βγει από το δωμάτιο για να μπορέσει να μπει κάποιος άλλος, το κάνει. Παρακαλώ. Θερμή παράκληση αυτό το πράγμα. Όποιος του έχω πει λίγα λόγια ή όποιος έχει την άνοιση θα με βρει ότι θα του το στείλω αυτό το πράγμα με ένα link πρακτικά με το που το μαγνητοσκοπήσω. Πάρα πολύ παρακαλώ, όποιος μπορεί να κάνει log out. Δηλαδή και ο do it for you και το... Ναι. Σε γενικές γραμμές, όποιος μπορεί να κάνει log out, δηλαδή βλέπω πολλά γνωστά πρόσωπα, θα σας το στείλω εγώ, έχετε το λόγο μου, δεν χάνετε κάτι αφού έχετε συμπληρώσει τη φόρμα προεγγραφής. Αυτό, αν έχετε την καλοσύνη, κάντε log out για να μπορέσει να μπει κάποιος άλλος. Λοιπόν, το μειονέκτημα του Million Dollar Homepage, ευχαριστώ Αναστασία, είναι ότι δεν έχει στοχευμένο traffic. Οι άνθρωποι που επισκέπτονται τη σελίδα αυτή δεν έχουν συγκεκριμένο προφίλ και ως εκ τούτου τα κλικ που πολλές φορές κάνουν τους οδηγούν σε σελίδες άσχετες με τα ενδιαφέροντά τους.
Λοιπόν, υπάρχει ένα site το οποίο λέγεται alexa.com. Αυτό το site μετράει την επισκεψιμότητα που έχει κάθε σελίδα. Οπότε δεν ξέρω όταν φαίνεται αυτό καθαρά. Αν πληκτρολογήσετε στο alexa.com, μπορείτε να πάτε και τώρα που μιλάω εγώ. Αν πληκτρολογήσετε στο alexa.com τη λέξη google.com, θα δείτε ότι βγαίνει το νούμερο 2, το οποίο σημαίνει ότι παγκόσμια είναι νούμερο 2 σε επισκεψιμότητα. Αν πληκτρολογήσετε facebook.com, θα δείτε ότι το Facebook βγαίνει νούμερο 1. Οπότε αυτό το site κατά τάση δείχνει πόσο ψηλά σε επισκεψιμότητα είναι τα διάφορα site. Ευχαριστώ πάρα πολύ όσους βγαίνουν. Θα σας στείλω το link κατευθείαν. Δεν θα περιμένετε μες τη βδομάδα, θα το στείλω πρακτικά μέσα σε 1-2 ώρες αφού τελειώσω. Λοιπόν, αν βάλουμε τη $1 million homepage, θα δούμε ότι παρόλο που αυτός την πούλησε $1.000.000 και έγινε φοβερός ντόρος και την ξέρουν πάρα πολύ και ούτω καθεξής, είναι 47.938. Δεν είναι δηλαδή μέσα στις πρώτες 10 ή μέσα στις πρώτες 100. Αλλά παρόλα αυτά, ακόμα και το 50.000 είναι αρκετό για να βγάλει κάποιος πάρα πολλά χρήματα, επειδή 50.000 ουσιαστικά σε όλο τον πλανήτη σημαίνει πάλι παρόλα αυτά μια γιγάντια επισκεψιμότητα. Οπότε αν βάλουμε μια εταιρεία δικτυακού marketing και διαλέγουμε μια από τις μεγαλύτερες εταιρείες δικτυακού marketing που είναι η Amway, θα δούμε ότι η Amway, το site της Amway σε επισκεψιμότητα είναι 8.600 κάτι. Η Amway έχει πάνω από 3 εκατομμύρια distributors σε όλο τον κόσμο, μια τεράστια εταιρεία, υπάρχει πάνω από μισό αιώνα, 60 χρόνια κάτι τέτοιο. Είναι ακόμα πιο ψηλά και από το $1 million homepage, επειδή οι εταιρείες δικτυακού marketing στη φύση τους έχουν το να ανακατεύουν πάρα πολύ κόσμο, άρα πάρα πολλοί κόσμος να πηγαίνει να επισκέπτεται τη σελίδα του και το καθεξής. Αν βάλουμε τη Styforp, αναφέρω τη Styforp επειδή είναι η δικιά μου εταιρεία πρακτικά, παρόλο που επουδενή λόγο δεν τη συγκρίνω σε μέγεθος με την Amway, δηλαδή έχει δραματικά λιγότερους δικτυωτές, υπάρχει μόνο ένα χρονικό το καθεξής, αλλά ακριβώς επειδή είναι internet marketing, είναι στις 7.500, είναι δηλαδή περίπου 10-15%, έχει Styforp πολύ μεγαλύτερη επισκεψιμότητα από μια γιγάντια εταιρεία δικτυακού marketing όπως η Amway. Σε επισκεψιμότητα είναι αυτό, έτσι, δεν μιλάω τώρα για τζίρο και κόσμο και το καθεξής. Λοιπόν, αν βάλουμε την εταιρεία Herbalife βγαίνει 29.000 και το καθεξής. Μπορείτε να βάλετε διάφορες εταιρείες για να καταλάβετε τι σημαίνει το κάθε νούμερο. Και θα δείτε ότι οι εταιρείες δικτυακού marketing από τη φύση τους βγαίνουν πάρα πολύ ψηλά. Επειδή έχουν την τάση να ανακατεύουν πάρα πολύ κόσμο, επειδή έχουν την τάση να Alexa.com είναι αυτό. Λοιπόν, τώρα αν βάλετε το Zik, παρόλο που έχει κλείσει εδώ και κάποιους μήνες, ακριβώς επειδή το Zik ουσιαστικά μετουσίωσε την έννοια του να γίνει κάτι viral και έστελνε πάρα πολύ κόσμο εκεί, αυτό είχε χτυπήσει rank 172. Το οποίο είναι αδιανόητα, αυτά τα νούμερα είναι αδιανόητα για εταιρείες που υπάρχουν 1 χρόνο, 6 μήνες, 1,5 χρόνο και ούτω καθεξής. Λοιπόν, αυτό για το οποίο μιλάμε σήμερα ουσιαστικά έχει πολύ μεγάλες πιθανότητες, κατά τη γνώμη μου, έχει κάποιες πιθανότητες να γίνει viral. Δηλαδή ήδη στις πρώτες ώρες λειτουργία του υπάρχουν άνθρωποι που έχουν κάνει 200 εισαγωγές, 30, 20, 10 και ούτω καθεξής. Λοιπόν, το internet marketing και το online δικτυακό marketing έχει δύναμη και έχει αυτή τη δύναμη του να μπορεί να κάνει κάτι viral. Αυτό για το οποίο μιλάμε και αυτό το οποίο ξεκίνησε πριν λίγες ώρες είναι ένα δίκτυο, ένα MLM, το προϊόν του οποίου είναι τα διαφημιστικά blogs. Είναι αυτά τα pixels που είδαμε στην προηγούμενη σελίδα. Σε σχέση λοιπόν με τη σελίδα του Alex, που όποιος θέλει πρακτικά πάει εκεί και αγοράζει και πάει ό,τι κόσμος να είναι, επειδή αυτό το πράγμα θα διανεμηθεί και θα διαφημιστεί μέσω MLM, είναι λογικό να υποθέσουμε ότι οι άνθρωποι που θα μπουν μέσα θα είναι δικτυωτές. Ως εκ τούτου και οι διαφημίσεις που θα βάζουμε μέσα θα έχουν στοχευμένο traffic από τη μία, και επίσης και το target group των δικτυωτών είναι πάρα πολύ καλό, γιατί οι δικτυωτές από τη φύση τους είναι άνθρωποι, τις περισσότερες φορές, που ψάχνουν για μια ευκαιρία.
που ψάχνουν για κάτι. Που είναι ναι, αυτό. Οπότε ουσιαστικά θα έχουμε μια τέτοια σελίδα η οποία προφανώς δεν θα ονομάζεται The $1 Million Homepage. Θα υπάρξει μια τέτοια σελίδα, ο κάθε ένας που θα αγοράζει το προϊόν αυτής της εταιρείας θα αποκτάει και ένα δικό του τετραγωνάκι και το σχέδιο είναι ότι εκεί θα οδηγηθεί μαζικό traffic, ούτως ώστε σίγουρα να ξεπεραστεί το The $1 Million Homepage επισκεψιμότητα σε κάποιους μήνες, ούτως ώστε τα χρήματα που θα δίνει κάποιος για το blog να είναι λίγα σε σχέση με τα clicks που θα παίρνει από τη διαφήμιση. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο όσοι έρχονται τώρα, να ζητήσω συγγνώμη, έχει γεμίσει το δωμάτιο, θα κάνουμε webinar στις 10, αυτό εδώ θα το μαγνητοσκοπήσω και θα σας το στείλω, θα ξανακάνουμε και ένα στις 10 και θέλω να παρακαλέσω τους ανθρώπους που βλέπω εδώ πέρα που είναι στην μπροστινή μου γραμμή, όπως ο Σπύρος, ο Βίγκος, χίλια συγγνώμη Σπύρο, και ούτω καθεξής, αν έχουν την καλοσύνη θα σας το στείλω. Στο λόγο μου θα σας το στείλω κατευθείαν, δεν χάνετε κάτι. Αν έχετε συμπληρώσει φόρμα προγραφής, δεν χάνετε κάτι μη βλέποντας το ζωντανά. Οπότε αν έχετε την καλοσύνη βγείτε, γιατί υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος που δεν μπορεί να μπει μέσα. Λοιπόν, το κόστος του κάθε blog είναι $35 για ένα χρόνο. Κάθε blog έχει διάρκεια ζωής ενός χρόνου, το από αυτό. Που, όταν λέμε διάρκεια ζωής ενός χρόνου σημαίνει ότι δίνει κάποιος $35 και αγοράζει ένα blog το οποίο θα έχει το link του και τη διαφήμισή του, αυτή τη μικρούλα διαφήμιση, για μέχρι την επόμενη ημερομηνία του επόμενου χρόνου που θα πρέπει να ξανααγοράσει τα $35 αν θέλει να παραπίνει στον πίνακα ή αλλιώς φεύγει. Όσοι γίνουν affiliate και δικτυωτές αυτού εδώ, προκειμένου να λαμβάνουν προμήθειες και να διατηρούν τις θέσεις στο Matrix που θα δούμε μετά, πρέπει να αγοράζουν σε χονδρική εντός αγωγή τιμή, δηλαδή $25, ένα τέτοιο κάθε μήνα. Οπότε, κάποιος για να είναι ενεργός σε αυτό το MLM, πρέπει να διατηρεί, πρέπει να κάνει μια αγορά αρχική, σαν εγγραφή με $35, που δεν είναι όμως εγγραφή γιατί παίρνει αυτό το pixel, και μετά κάθε μήνα να αγοράζει ένα pixel στην τιμή των $25. Με αποτέλεσμα να μεγαλώνει η διαφήμιση του και το καθεξής. Ευχαριστώ πάρα πολύ και τους δύο σας. Από εδώ και πέρα δεν έχει νόημα να φύγει κανένας, γιατί δεν θα καταλαβαίνει κανένας τίποτα από τι λέω άμα μπει. Οπότε, ναι. Οπότε όποιος είναι να φύγει γρήγορα τέλος πάντων. Και χίλια συγγνώμη που το λέω έτσι. Λοιπόν, ουσιαστικά αυτό που θα γίνει είναι το στήσιμο μιας πλατφόρμας η οποία ως επιτοπλίστων θα διαφημίζει προϊόντα που ενδιαφέρουν δικτυωτές. Αυτό είναι το έξυπνο πράγμα να κάνει κάποιος τέλος πάντων. Αν πάει κάποιος εκεί πέρα να διαφημίσει κάλτσες ή online καζίνο ή κάτι τέτοιο, προφανώς δεν θα έχει καλό αποτέλεσμα. Θα πρέπει όποιος διαφημιστεί εκεί πέρα, από τη στιγμή που το traffic θα είναι δικτυωτές, θα πρέπει τα προϊόντα που θα διαφημιστούν εκεί πέρα να ενδιαφέρουν δικτυωτές. Εκτός από τη διαφήμιση αυτή καθ' αυτή της εταιρείας, όλοι οι δικτυωτές θα στέλνουν άπειρο μαζικό traffic σε αυτή τη σελίδα μόνο και μόνο εξαιτίας της προσπάθειάς τους να εισάγουν κόσμο. Ακριβώς όπως γίνεται και στο δικό μου κύριο δίκτυο από τη στιγμή που όσοι το γνωρίζετε εδώ πέρα. Με αυτόν τον τρόπο, αν αυτό το πράγμα πετύχει, υπάρχουν πάρα πολλές πιθανότητες να γίνει viral. Και άμα γίνει viral, ουσιαστικά αυτά τα χρήματα που θα δίνουμε για διαφήμιση θα αποκτήσουν τεράστια αξία. Και αυτό το πράγμα με το viral, είπαμε ότι γίνεται ήδη, έχει γίνει με αρκετές εταιρείες και γίνεται με αρκετές εταιρείες online δικτυακού marketing. Δεν γίνεται τόσο με τις παραδοσιακές εταιρείες που λειτουργούν με τον κλασικό τρόπο, αλλά οι εταιρείες με άειλα ηλεκτρονικά προϊόντα ή εταιρείες που έχουν στη φύση τους το να μπαίνει ο άλλος μέσα, να βάζει παραγγελίες, να βλέπει το χάρτη online κτλ. Έχουν γίνονται viral τέλος πάντων, αποκτούν πάρα πολύ μεγάλη επισκεψιμότητα. Οπότε το προϊόν είναι τα διαφημιστικά blog. Άρα το προϊόν είναι η διαφήμιση και το traffic. Οπότε έχουμε ένα MLM που πουλά traffic στην ουσία. Στην Ελλάδα αυτά τα πράγματα μπορεί να ακούγονται κινέζικα. Στα μέλη του δικτύου μου δεν θα ακούγονται κινέζικα, γιατί όλοι τώρα έχουμε αρχίσει να ασχολούμαστε με τι είναι το traffic, πόσο κοστίζει και το καθεξής, επειδή κάνουμε online δικτυακό marketing. Αλλά στο εξωτερικό σε γενικές γραμμές ζουν και πεθαίνουν για αυτό το προϊόν. Το αν θα πετύχει, αν θα αποτύχει κάποιος σε ένα πάρα πολύ μεγάλο βαθμό, επειδή είναι αρκετά ανταγωνιστικό το περιβάλλον, δεν είναι όπως είμαστε εδώ πέρα που με 5-10 λεπτά πάμε και διαφημιζόμαστε και έχουμε κλικ και είμαστε μια χαρά. Στο εξωτερικό υπάρχει ανταγωνισμός, έχει ανέβει πολύ το κόστος της διαφήμισης και στο εξωτερικό διψούν για οικονομικό στοχευμένο traffic.
Λοιπόν, ποιο είναι το πλάνο τώρα? Η κεντρική ιδέα του προϊόντος αυτή είναι. Σας την είπα την κεντρική ιδέα του προϊόντος. Ποιο είναι το πλάνο τώρα και για ποιο λόγο υπάρχει αυτό το συναίσθημα του κατεπήγοντος, ας πούμε, που προσπαθώ να μεταδώσω. Λοιπόν, υπάρχουν 11 διαφορετικοί τρόποι πληρωμών. Κάποια θα τα περάσω γρήγορα. Κάποια που έχουν σχέση με τη χρονική πίεση του πράγματος θα εμβαθύνω. Λοιπόν, το πρώτο. Το πρώτο είναι πώληση λιανικής. Αν κάποιος δεν θέλει να εισαχθεί, αν δεν θέλει MLM, όταν αγοράζει ένα μπλοκ $35, εμείς κρατάμε το 40%, πρώτη γενιά το 10%, δεύτερη γενιά το 10%. Το δίκτυο γενικώς αυτό έχει ένα payout περίπου στο 70%. Οι περισσότεροι που είμαστε εδώ πέρα, προφανώς δεν είμαστε εδώ πέρα για να πουλάμε λιανική blocks. Έτσι. Αλλά αυτό είναι κυρίως για κάποιον που είπαμε που δεσμεύεται, που δεν θέλει να κάνει δίκτυο για χύψη λόγο, ή για κάποια πολύ μεγάλη εταιρεία που δεν την ενδιαφέρει να γίνει μέλος του δικτύου και το καθεξής. Το δεύτερο, και αυτό το περνάμε γρήγορα, είναι fast ad bonus, ότι για κάθε άνθρωπο που εισάγει κάποιος κερδίζει $3, για κάθε άνθρωπο που εισάγει δεύτερη γενιά του $1, η τρίτη γενιά του $1. Πάλι όσοι είστε εξοικειωμένοι με την έννοια του Matrix, αυτά τα πράγματα. Πρώτη γενιά είναι οι άνθρωποι που εισάγουμε εμείς, δεύτερη γενιά είναι οι άνθρωποι που εισάγουν οι άνθρωποι μας, τρίτη γενιά είναι οι άνθρωποι που εισάγαν οι άνθρωποι των ανθρώπων μας. Αυτό θα πει πρώτη, δεύτερη, τρίτη γενιά. Ο καθένας μπορεί να έχει όσους θέλει στην πρώτη του γενιά, στη δεύτερη γενιά, στην τρίτη γενιά, άσχετα με το πώς θα τοποθετηθούν στο Matrix. Ακριβώς παραπέμπω στο κύριο δίκτυό μου, γιατί οι περισσότεροι εδώ είστε στη λίστα μου. Οπότε αυτό σημαίνει ότι αν μη τι άλλο έχετε δει ένα πλάνο από μένα, άσχετα με το αν ξεκινήσατε ή όχι. Λοιπόν, αυτό τώρα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Κάθε μπλοκ που αγοράζει κάποιος, όχι το πρώτο μπλοκ, ούτε ένα μπλοκ, τοποθετείται σε ένα 3x8 forced matrix. Και εξηγώ τι θα πει αυτό το πράγμα. Εδώ πέρα δεν τοποθετούνται άτομα. Δηλαδή δεν είναι γράφεται ο Κωνσταντίνος παίρνει μία θέση. Αν ο Κωνσταντίνος αγοράσει 15 θέσεις, θα καταλάβει 15 θέσεις στο Matrix. Αν ο άλλος αγοράσει 50 θέσεις, θα καταλάβει 50 θέσεις στο Matrix. Αν ο άλλος αγοράσει μία θέση, θα καταλάβει μία θέση στο Matrix. Αν αγοράζει ένα μπλοκ το μήνα, κάθε μήνα θα καταλαμβάνει και μια καινούργια θέση στο Matrix. Αυτό το 3x8 Matrix είναι σαν τον power line των δικτύων με το Matrix, αλλά είναι power line σαν να έχει πάρει στερεοειδή. Δηλαδή, τι εννοώ? Ότι ότι οι άνθρωποι που είναι εδώ πέρα, ότι σε αυτό το πράγμα δεν τοποθετούνται οι άνθρωποι που εισάγετε εσείς μόνο, δεν τοποθετούνται καν οι άνθρωποι που εισάγουν οι upline σας, τοποθετούνται όσοι εισάγονται στην εταιρεία γενικότερα. Που σημαίνει ότι ακόμα και εσείς και εγώ και ο upline μου να μην εισάγει κανέναν, αν αυτή η εταιρεία εισάγει άτομα και αναπτυχθεί, αυτό το Matrix θα γεμίσει και θα μας δίνει χρήματα. Αν θέλετε μπορείτε να κάνετε full screen για να βλέπετε καλύτερα τα νούμερα. Η κεντρική ιδέα είναι ότι στο πρώτο επίπεδο κερδίζει 10 λεπτά από τον καθένα, μετά ανεβάζει το νούμερο. Η κεντρική ιδέα είναι ότι αν αυτό το πράγμα γεμίσει, και εδώ πέρα όταν λέμε 10.000 για να γεμίσει, δεν είναι άτομα αυτά. Δεν είναι άτομα αυτά. Αυτά είναι blocks. Δηλαδή 1.000 άνθρωποι από 10 μπλοκ γέμισε αυτό από κάτω σας. Οπότε το maximum που μπορεί να κερδίσει κάθε μπλοκ που αγοράζουμε είναι $10.000. Αυτό δεν είναι μηνιαίο εισόδημα. Αυτό το εισόδημα το παίρνουμε για κάθε... Δηλαδή, αν είμαστε εμείς στο Matrix και από κάτω μας εισαχθούν 3 άτομα, βγάλαμε $30 πρακτικά επί τόπου. Αυτό θα πληρώνει κάθε εβδομάδα, κάθε 2 εβδομάδες, κάτι τέτοιο. Αν γεμίσουν οι επόμενες 4 άλλες τόσες, δεν είναι ότι παίρνεις τα χρήματα μόνο αν γεμίσει. Ανάλογα με το πώς γεμίζει και το πόσο γρήγορα γεμίζει, παίρνεις κάποια χρήματα. Και όποιος άνθρωπος εισάγεται στην εταιρεία γενικότερα, μπαίνει ή δίπλα σου ή από κάτω σου. Αυτό το πράγμα από ένα σημείο και μετά, όταν αυτό το Matrix ανοίξει πάρα πολύ, θα δίνει ελάχιστα χρήματα, θα δίνει ένα μικρό χαρτζηλίκι. Αυτή τη στιγμή όμως που ξεκινάει αυτή η εταιρεία τώρα έχει ανοίξει κανονικά εδώ και 11 ώρες. Εγώ θεωρώ ότι αυτό το πράγμα, άμα αυτή η εταιρεία πετύχει, έχει μια πάρα πολύ μεγάλη προοπτική για μας. Το καταλαβαίνουμε όλοι αυτό. Και αυτές οι προμήθειες, αυτό τονίζω και πάω παρακάτω, αυτές οι προμήθειες δεν είναι εφάπαξ για το κάθε άτομο, είναι εφάπαξ για το κάθε μπλοκ. Που σημαίνει ότι κάθε μπλοκ που αγοράζει κάποιος φεύγει από τον πίνακα όταν πάρει τις 10.000 ευρώ. Τότε γεμίζει το 3x8 Matrix και καταργείται εντός αγωγικών το συγκεκριμένο μπλοκ.
Λοιπόν, οπότε αυτό είναι το Gold Matrix, λέγεται Max Line, κάτι ανάμεσα σε Matrix και Power Line, και εκεί πέρα εισάγονται άτομα πρακτικά από όλο τον κόσμο. Άκη Μάρη, αν έχεις την καλοσύνη, μη σχολιάζεις τώρα, γιατί είναι η πρώτη φορά που κάνω το πλάνο, με μπερδεύεις και δεν μπορώ να συνεχίσω. Οκ, βασικά απενεργοποιώ το chat και είμαστε μια χαρά. Sorry τώρα, απλώς δεν... Δηλαδή, πρώτη φορά που κάνω το πλάνο, λίγη κατανόηση. Λοιπόν, το τέταρτο bonus είναι το Platinum bonus. Και αυτό είναι το Platinum Matrix. Και αυτό είναι ένα όχι 3x8 Matrix, είναι 3x9 Matrix. Ποιες είναι οι ομοιότητες με το προηγούμενο και ποια η διαφορά? Πάλι τοποθετούνται blocks και όχι άτομα, που σημαίνει ότι τα 30.000 blocks που λέει κάτω ουσιαστικά είναι 3.000 άνθρωποι για 10 μήνες ή 3.000 άνθρωποι με 10 blocks ο καθένας τον πρώτο μήνα. Δεν είναι άτομα αυτά, γεμίζει πολύ πιο γρήγορα με τον τρόπο, από τη στιγμή που είναι μονάδες αγοράς, ας πούμε. Αλλά σε αυτό το Matrix τοποθετούνται μόνο οι άνθρωποι που εισάγουμε εμείς ή οι upline μας. Εδώ πέρα τώρα τι γίνεται? Οι περισσότεροι εδώ είστε στη δική μου ομάδα. Και είστε από τους πρώτους ανθρώπους που θα ξεκινήσετε στη δική μου ομάδα. Αν γνωρίζετε την ιστορία με το κύριο δίκτυό μου, το δίκτυο με τα εργαλεία, σίγουρα καταλαβαίνετε ότι αυτό το πράγμα, αν μη τι άλλο, σας δίνει καλές πιθανότητες. Εκτός από αυτό όμως, αν δεν είμαι εγώ αρκετός, και όντως δεν νιώθω εγώ αρκετός για αυτό το πράγμα, ο άμεσος upline μου είναι ο τύπος που έχει βάλει 1000 άτομα στο κύριο δίκτυό μου και εδώ πέρα έβαλε 200 άτομα την πρώτη μέρα. Πάρα πολλοί από αυτούς τους 200 που έχει βάλει έχουν μπει μετά τη δική σας προεγγραφή. Που σημαίνει ότι αυτοί οι άνθρωποι θα μπουν μετά από εσάς, παύλα κάτω από εσάς. Αυτό θα πω τώρα. Πώς θα γίνει το placement? Από σήμερα εισάγεται κόσμος με $35. Δηλαδή ένα μπλοκ $35 και είσαι μέλος. Είχε ανοίξει όμως εδώ και περίπου 2 εβδομάδες μια χαραμάδα εντός αγωγικών για όσους ήθελαν να ξεκινήσουν με $525. Δηλαδή ουσιαστικά κάνανε ένα σεμινάριο με ανθρώπους που είχαν 500 άτομα ομάδας και πάνω. Εγώ στο τσακ τη στιγμή που με καλέσαν ήμουνα 500 άτομα και πάνω στο κύριο δικτυό μου, οπότε μπόρεσα να το παρακολουθήσω. Οι άνθρωποι που ήταν εκεί πέρα ήταν κάποιοι φοβεροί internet marketers με χιλιάδες ανθρώπων λίστες και ουσιαστικά τους έδωσε και εμάς έδωσε τη δυνατότητα να τοποθετηθούμε νωρίτερα με την προϋπόθεση ότι θα αγοράσουμε 15 μπλοκ ο καθένας. Και εγώ αυτό το πράγμα το έκανα, γι' αυτό και ήμουν έτοιμος κατευθείαν με το που να ξεκινήσω να στείλω το link, γιατί αλλιώς θα έπρεπε να πω στο sponsor μου να μου δώσει το link κτλ. Οπότε ουσιαστικά εγώ με αυτόν τον τρόπο, εκτός από 15 μπλοκ, αγόρασα και χρόνο τους να το ξεκινήσουμε και να το τρέξουμε γρήγορα αυτό το πράγμα. Αλλά τι γίνεται? Για να μην γεμίσει από εμάς, είναι περίπου 400 άτομα ας πούμε, που το κάνω αυτό το πράγμα. 400 άτομα επί 15 blocks είναι περίπου 6.000 blocks. Αλλά τι κάνανε? Και μου φάνηκε τρομερά δίκαιο αυτό το πράγμα. Επειδή με 6.000 blocks ουσιαστικά οι καλές, όχι, πολλές από τις καλές θέσεις θα ήταν κατηλημμένες στο 15 πλούν από τον κάθε ένα από εμάς, τοποθετήθηκε από εμάς μόνο ένα block. Πληρώσαν $525, τοποθετήθηκε ένα block. Τα υπόλοιπα block από εμάς, μόνο και μόνο εγώ στη δικιά μου ομάδα έχω 7-8 άτομα που έχουν αποχωράσει από 15 μπλοκ. Εμείς αυτά τα 7-8 άτομα τοποθετήθηκαν 8 μπλοκ δικά μας. Τα υπόλοιπα μπλοκ θα μπουν 1η Νοεμβρίου αφού μπει ένα μπλοκ από τον κάθε ένα που θα γραφτεί σήμερα, αύριο και ούτω καθεξής. Οπότε ήδη οι άνθρωποι που παρακολουθούμε αυτό το πράγμα έχουμε μια πολύ μεγάλη μαγιά ανθρώπων που υπάρχει μεγάλη πιθανότητα αν αυτό το πράγμα δεν κολλήσει για το χύψη λόγο. Και λέω δεν κολλήσει όχι ότι έχει κάποια υποψία ότι μπορεί να κολλήσει, ότι είναι άγνωστο, δεν το ξέρουμε, είναι και ούτω καθεξής. Αλλά ουσιαστικά αυτό το πράγμα ξεκινώντας 1η Νοεμβρίου, γιατί τώρα δεν έχει ξεκινήσει, τώρα είμαστε στο pre-launch. Γι' αυτό και αν βλέπετε στο back office διάφορα πραγματάκια δεν δουλεύουν και ούτω καθεξής. Ότι αυτό το πράγμα 1η Νοεμβρίου θα τοποθετήσει χιλιάδες επί χιλιάδων μπλοκ. Τώρα, ταυτόχρονα μπαίνετε και σε άλλο ένα matrix. Αλλά εδώ πέρα σε αυτό το matrix είναι 2x15. Είναι ακριβώς σαν τις κύριες εταιρείες μου, απλώς δεν είναι 2x14, είναι 2x15. Σας δίνει τα χρήματα που βλέπετε εδώ πέρα στον πίνακα, αλλά αυτά δεν είναι blocks, εδώ είναι άτομα. Και εδώ πέρα πάλι γεμίζουν, είναι οι άνθρωποι που θα βάλετε εσείς, οι άνθρωποι που θα ρίξουμε εμείς με spillover από κάτω σας. Και εδώ πέρα ο κάθε ένας μπαίνει μια φορά. Και εδώ πέρα τοποθετούμαστε με βάση το χρόνο που συμπληρώσαμε τη φόρμα που εγγραφής, γι' αυτό το λόγο και τα μηνύματά μου
έγραφα panic γρήγορα, γιατί ακριβώς ήξερα ότι η τοποθέτηση δεν θα γίνει με βάση το πότε θα πληρώσουμε. Έχουμε 3-4 μέρες να πληρώσουμε. Αν θέλουμε να πληρώσουμε, αν θέλουμε δεν πληρώνουμε. Εσείς δηλαδή, γιατί εγώ έχω πληρώσει. Αλλά ναι, τέλος πάντων. Οπότε για όλη την ομάδα μου αυτή τη στιγμή, όσο έχω κάνει προγραφή, είναι κρατημένη μια αρκετά καλή θέση αν αυτό το πράγμα προχωρήσει. Που δεν ξέρουμε αν θα προχωρήσει, βέβαια, θα τα πω αυτά μετά. Έχω μετά τα disclaimers. Λοιπόν, οπότε είπαμε και αυτό εδώ, αυτό το πράγμα αποδίδει μέχρι $63,000 αν γεμίσει όλο, και αυτό είναι μηνιαίο εισόδημα, επειδή οι άνθρωποι είναι μέσα και αυτά τα χρήματα βγαίνουν από τα $25 επαναγορά στον blog των ανθρώπων που θέλουν να μένουν active και να παίρνουν προμήθειες. Λοιπόν, το πέμπτο είναι το matching bonus. Το matching bonus λέει ότι για κάθε άνθρωπο που έχει εισάγει, παίρνεις το 20% των χρημάτων του. Για τη δεύτερη γενιά το 20%, για την τρίτη γενιά το 10% και την τέταρτη γενιά το 10%. Εδώ πέρα, τώρα τι είναι το BZB, Buzz Builder και ούτω καθεξής, μην μπούμε στη λογική να το εξηγήσουμε, δεν είναι τίποτα σπουδαίο. Δηλαδή για να έχετε matching bonus έχετε βάλει άτομα και αυτό πρακτικά εξασφαλίζει αυτό το πράγμα. Αλλά εδώ θέλω να καταλάβουμε το εξής, ότι αυτό το 20% που εμένα αρχικά μου φάνηκε μικρό γιατί εγώ είμαι κακομαθημένος και το matching bonus στο οποίο έχω συνηθίσει είναι 50%, δεν δίνεται ανά άτομο, δίνεται ανά block. Δηλαδή, αν κάποιος συνεργάτης σας, που εγώ σας είπα έχω 7-8 τέτοιους, αγοράσουν από 10 block το καθένα και το κάθε mini μπλοκάκι, το κάθε block, δίνει ένα εισόδημα γιατί όλο και κάποιοι μπαίνουν μετά από εκείνο, και στο ένα matrix και στο άλλο matrix, το 20% το παίρνω σε κάθε block του κάθε συνεργάτη μου. Οπότε αυτό το 20% το παίρνουμε και στο χρυσό matrix και στο platinum και στο 2x15 matrix. Γενικώς ματσάρουμε στο σύνολο τα χρήματα που βγάζει κάποιος που έχουμε εισάγει εμείς. Λοιπόν, το 7, 8 και το 9 τώρα είναι αν κάποιος γίνει diamond, που diamond γίνεις άμα έχεις 5 που έχουν εισάγει από 20 ο καθένας, δεν είναι κάτι εξωπραγματικό δηλαδή. Τέλος πάντων, μην το αναλύσουμε. Παίρνεις έξτρα $25 για κάθε block που μπαίνει. Το Diamond Bonus Pool είναι ότι παίρνεις το 1% του συνολικού. Τα Diamonds, όσοι κάνουν αυτό το πράγμα, παίρνουν μοιράζονται το 1% του συνολικού τζίρου της εταιρείας, όχι των κερδών, του συνολικού τζίρου της εταιρείας. Τέλος πάντων, αυτό άμα γίνουμε Diamond, μια χαρά θα είμαστε όλοι. Και κάτι άλλο φοβερά ενδιαφέρον είναι ότι όσοι είναι στο leaderboard, μοιράζονται οι 10 πρώτες θέσεις το μισό της εκατό του συνολικού τζίρου και πάλι. Και είναι ένα κίνητρο αυτό, και το λέω αυτό το πράγμα γιατί στην κύρια εταιρεία μου, από τη στιγμή που έχουμε μάθει να χρησιμοποιούμε τα εργαλεία, δεν λέω ότι είναι εύκολο, αλλά είναι εφικτό κάποιος να κάνει πάρα πολλές εισαγωγές και αρκετοί από εμάς κατά διαστήματα έχουμε βρεθεί στις πρώτες θέσεις του leaderboard. Ελπίζουμε να γίνει κάτι τέτοιο και εδώ πέρα. Λοιπόν, τώρα εδώ πέρα έχει και κάποια άλλα bonus, ούτε καν τα αναφερώ. Δεν έχει η κεντρική ιδέα είναι να καταλάβετε πώς δουλεύουν τα Matrix κατά τη γνώμη μου σε αυτή τη φάση. Τώρα το αν θα γίνετε Royal Crown Diamond, αν θα πάρετε 100.000 ή πώς θα πάρετε 10 κτλ. Σε πρώτη φάση δεν μας πολύ νοιάζει. Λοιπόν, κάτι άλλο τώρα που μου άρεσε πάρα πολύ. Τα χρήματα που σας έδειξα τώρα, αυτά τα 100.000 που θα πάρει κάποιος άμα γίνει Royal Crown, τα $500, τα χρήματα που βγαίνουν από όλα τα Matrix, αυτά τα χρήματα δεν είναι όλα χρήματα. Σε χρήματα παίρνουμε κάθε εβδομάδα ή κάθε 2 εβδομάδες το 80%. Το 20% των κερδών πληρώνεται σε blocks πάλι, τα οποία πάλι δίνουν προμήθειες, που σημαίνει ότι αν σε αυτό το πράγμα υπάρξουν άνθρωποι που θα κερδίσουν πάρα πολλά χρήματα, και ξέρουμε συνήθως σε αυτές τις εταιρείες υπάρχουν κάποιοι δικαιωτές που χτυπάνε κάτι απίστευτα νούμερα, το 20% των χρημάτων που θα κερδίζουν θα είναι υποχρεωμένοι να το αγοράσουν σε blocks τα οποία θα μπουν από κάτω μας και θα δώσουν σε εμάς προμήθειες. Με αυτόν τον τρόπο εμένα μου φάνηκε φοβερά έξω αυτό το πράγμα. Εξασφαλίζουν συνεχόμενη ροή, ότι αυτό το πράγμα θα μεγαλώνει και θα μεγαλώνει και θα μεγαλώνει συνέχεια, δεν θα κολλήσει κάπου, και δίνει μια πάρα πολύ μεγάλη ορμή βέβαια. Λοιπόν, όπως είπα, για να ξεκινήσετε η minimum προϋπόθεση είναι $35. Για να συνεχίσουμε να είμαστε active, για να πληρωνόμαστε,
η minimum προϋπόθεση είναι αγορά ενός μπλοκ $25 το μήνα. Οπότε είναι σαν να λέμε $35 και $25 το μήνα. Αν σταματήσουμε να πληρώνουμε, δηλαδή αν δούμε ότι αυτό το πράγμα δεν δουλεύει, και εγώ αυτή τη στιγμή δεν εγγυώμαι ότι δουλεύει, εγώ λέω ότι υπάρχει μια πιθανότητα να δουλέψει αυτό το πράγμα. Οπότε αν δούμε ότι δεν δουλεύει, δεν μας αποδίδει διαφήμιση και ότι δεν έχουμε κέρδη, προφανώς σταματάμε να πληρώνουμε. Αλλά παρόλα αυτά η διαφήμιση μένει. Έτσι, οπότε με $35, αν μη τι άλλο, θα έχουμε ένα μπλοκ εκεί για ένα χρόνο. Λοιπόν, όπως είπαμε, αν αυτό το πράγμα πετύχει, οι επισκέπτες αυτής της σελίδας προφανώς θα είναι ως επιτοπλίστων δικτυωτές. Όπως είπαμε, υπάρχει στοχευμένο traffic. Όσοι από εμάς ασχολούμαστε με online δικτυακό marketing, μας δίνει αν πετύχει αυτό το πράγμα, μας δίνει ένα βήμα να επεκταθούμε στο εξωτερικό. Είπαμε ότι οι διαφημίσεις αυτές θα απευθύνονται κυρίως σε δικτυωτές και όσοι από εμάς έχουν ένα προϊόν ή μια υπηρεσία η οποία απευθύνεται σε δικτυωτές, λέω τυχαίο παράδειγμα τώρα, εργαλεία για δικτυωτές, μας δίνει σίγουρα ένα έξτρα κίνητρο για να ασχοληθούμε με κάτι τέτοιο. Ειδικά όσοι από εμάς έχουν εργαλεία για δικτυωτές. Έτσι είναι σαν αυτό το πράγμα να δημιουργήθηκε για εμάς. Λοιπόν, οπότε, με τη σιγουριά που μου δίνει, όχι με τη σιγουριά, εγώ έχω δώσει σε αυτό το πράγμα $525. Ως εκ τούτου νιώθω μια ασφάλεια να σας προτείνω να σκεφτείτε μήπως θέλετε κι εσείς να ξεκινήσετε με 35. Και θα έχουμε μπροστά μας ένα ολόκληρο μήνα, στον οποίο θα δούμε με την ησυχία μας τι γίνεται και πώς αναπτύσσεται αυτό το πράγμα. Που μέχρι τώρα φαίνεται ότι κάνει μια απίστευτη έκρηξη, ενδέχεται να είναι το μεγαλύτερο launch όλων των εποχών, ξεκινάει ταυτόχρονα σε 23 γλώσσες, θα το μεταφράσουν και στα ελληνικά, συμφωνήσαμε. Τέλος πάντων, φαίνεται αυτή τη στιγμή ότι έχουμε μπροστά μας το μεγαλύτερο launch όλων των εποχών στο δικτυακό marketing. Θα το δούμε αυτό όμως τι θα γίνει. Λοιπόν, τι δεν λέω, αυτό είναι το disclaimer που σας έλεγα. Δεν λέω ότι είμαι σίγουρος ότι αυτό το πράγμα θα πετύχει. Δεν λέω ότι θα πλουτίσουμε. Δεν λέω ότι θα πλουτίσουμε χωρίς να κάνουμε τίποτα. Δεν λέω τίποτα γενικώς. Δεν δεσμεύομαι καν για spillover, αν και μου φαίνεται τρομερά πιθανό στα όρια της γελίας βεβαιότητας για τους ανθρώπους που είναι εδώ να εισπράξουν spillover. Παρ' όλα αυτά δεν μπορώ να δεσμευτώ για αυτό το πράγμα. Αυτό που λέω είναι ότι εμένα σαν ιδέα μου φαίνεται πολύ έξυπνη. Είναι κάτι εντελώς καινούριο. Ως εκ τούτου είναι αδύνατο να γίνουν προβλέψεις γι' αυτό και δεν μπορώ να δεσμευτώ για κάτι. Κατά τη γνώμη μου, το ρίσκο το δικό μου των $525 άξιζε τον κόπο και πιστεύω ή νομίζω ότι αξίζει και για σας ένα ρίσκο $35. Δεν αναλαμβάνω καμιά ευθύνη γενικώς. Γιατί μετά από σήμερα πρακτικά εσείς ξέρετε ότι ξέρω. Δηλαδή με αυτά τα πράγματα, εγώ αυτά που σας είπα ξέρω, δεν ξέρω κάτι άλλο. Ίσως να ξέρω λίγο καλύτερα τους ανθρώπους που είναι από πίσω και αυτό να μου δίνει μια μεγαλύτερη εμπιστοσύνη ότι αυτό το πράγμα θα πάει καλά. Λοιπόν, αλλά για ένα πράγμα είμαι σίγουρος. Όσοι ξεκινήσετε εδώ πέρα και δεν είστε μέλη του κύριου δικτύου μου, του δικτύου με τα εργαλεία για δικτυωτές, σίγουρα να γίνετε. Δεν υπάρχει κανένα καλύτερο προϊόν για αυτή την πλατφόρμα, αν αυτή η πλατφόρμα πετύχει. Δεν υπάρχει κανένα τίποτα πιο κατάλληλο να διαφημιστεί εκεί από τα εργαλεία μας, σε συνδυασμό με τη μέθοδο που χρησιμοποιεί η ομάδα μας για να τα χρησιμοποιήσει. Αν αυτό το πράγμα δουλέψει, θα είναι για μένα ο ορισμός του ένα χερινή βιτάλο. Οπότε, αν πάει καλά αυτό που σας δείχνουμε τώρα, σίγουρα είναι τρομερά λογικό. Αν έχει traffic, αν έχει link, να μην διαφημίσετε την Άννα, αλλά να διαφημίσετε κάτι που απευθύνει συγκεκριμένα σε δικτυωτές, και αυτό είναι το κύριο δίκτυό μου. Και η κεντρική ιδέα είναι ότι το traffic μέσα από τον αγωγό που χρησιμοποιούμε, αν δεν καταλαβαίνει τι λέω τώρα, δεν πειράζει, κάποια στιγμή θα τα εξηγήσουμε. Θα κάνουν εγγραφή στο κύριο δίκτυο και οι άνθρωποι που κάνουν εγγραφή στο κύριο δίκτυο, το πρώτο πράγμα που ρωτάνε, πάρα πολλοί από αυτούς μάλλον που ρωτάνε, είναι πώς θα δημιουργήσω traffic στη σελίδα μου. Και πάρα πολύ, ειδικά με όλα αυτά, δεν ξαναπαρακολουθήσει ειδήσεις καθόλου. Εμένα θα με ικανοποιούσε πάρα πολύ ένα κομμάτι του εισοδήματός μου να έρχεται από το εξωτερικό. Εμένα θα μου άρεσε πάρα πολύ αυτό το πράγμα. Και με αυτό το πράγμα θα μπορέσουμε να αποκτήσουμε traffic από το εξωτερικό, αν αυτό το πράγμα πετύχει, που δεν μπορούμε να ξέρουμε γιατί είναι κάτι τελείως καινούριο που δεν έχει ξαναγίνει ποτέ με αυτόν τον τρόπο. Λοιπόν, όσοι από εδώ είστε μέλη, όσοι βλέπετε αυτό το βίντεο και είστε μέλη του δικτύου μου, αν είστε στην μπροστινή μου γραμμή,
δεν είναι λόγο ώρα να το προτείνετε τώρα στα νέα μέλη της ομάδας σας, ειδικά αν δεν έχει δικαιότητα, αν κάποιος είναι φίλος, κολλητός κτλ. Προφανώς μπορείτε να το προτείνετε. Ουσιαστικά οι άνθρωποι που ξεκινάμε τώρα είμαστε τα πειραματόζωα. Θα μπούμε να δοκιμάσουμε. Αν δούμε ότι αυτό το traffic δουλεύει, ναι, μπορούμε να το προτείνουμε. Αλλά σε έναν άνθρωπο που έχει ξεκινήσει, που μόλις έχει δώσει κάποια χρήματα, δεν είναι ακόμα σίγουρος τι γίνεται, να του πούμε να βάλει και άλλα χρήματα για κάτι που δεν θα του δουλέψει, δεν είναι σωστό αυτό το πράγμα. Σε γενικές γραμμές, η σωστή συνεργασία χτίζεται όταν προτείνεις τον άλλο κάτι που από τη μία έχεις δοκιμάσει και από την άλλη ξέρεις ότι δουλεύει. Όντως τώρα αυτό έρχεται σε αντίφαση με το ότι εγώ σας δείχνω αυτό το πράγμα τώρα. Απλώς ελπίζω να καταλάβατε το urgency, ναι, τέλος πάντων. Δεν έχω κοιμηθεί το βράδυ, γι' αυτό δεν μπορώ να βρω τις σωστές λέξεις τώρα. Τέλος πάντων, για ποιο λόγο βιάστηκα να το δείξω αυτό το πράγμα. Λοιπόν, τώρα πώς προεγγράφομαι και πώς εισάγω νέα μέλη. Έχω φτιάξει ένα βίντεο στο YouTube, το οποίο, μισό λεπτό, θα σας το στείλω τώρα. Το έχω στείλει και με email βέβαια. Στο οποίο πρακτικά εξηγώ με κάθε λεπτομέρεια το πώς χωρίς κάποιος να δεσμεύσει χρήματα, χωρίς κάποιος να πληρώσει, στο πώς μπορεί να εισάγει ανθρώπους από κάτω του. Δεν ξέρω τώρα αυτό, αν το έχετε λάβει. Ναι. Μισό λεπτό. Okay. Σας στέλνω το link. Εδώ πέρα είναι. Εδώ πέρα, μην ξεκινήσετε τώρα να το βλέπετε, είναι πώς μπορείτε εσείς να εισάγετε κάποιους δικούς σας ανθρώπους, πώς μπορεί αυτοί να συνδεθούν μαζί σας, ούτως ώστε να μην τους χάσετε, πριν καν αποφασίσετε αν θα πληρώσετε ή όχι. Αν και γενικώς προτείνω μετά από σήμερα να πάρετε μια απόφαση, γιατί αυτά τα πράγματα, επειδή τώρα αυτή είναι στο pre-launch και γίνεται ένας πανικός, και επειδή δεν έχουν αυτοματοποιημένο σύστημα πληρωμών ακόμα, οι πληρωμές γίνονται μέσω Payza και μπορεί να πάρει κάποιο χρόνο αυτό το πράγμα, το confirmation link κτλ. Προτείνω γενικώς να μην ρισκάρουμε, να μην το αφήσουμε. Είπαν αυτοί τώρα 4 μέρες, ας μην το αφήσουμε την 4η μέρα. Μετά από σήμερα, αύριο κάποιος σας πάρει την απόφασή του, τέλος πάντων, μην το αφήσει την 4η μέρα και γίνει κανένα μπέρδεμα και χάσει τη θέση του και είναι κρίμα για όλους μας αυτό το πράγμα. Λοιπόν, οπότε αυτή τη στιγμή δεν είμαστε στο launch, δεν ξεκινάει η επίσημη εταιρεία σήμερα. Σήμερα ξεκίνησε το pre-launch. Αυτή τη στιγμή τα matrix της θα γεμίσουν 1η Νοεμβρίου. Το site θα είναι πλήρως λειτουργικό 1η Νοεμβρίου. Αυτό σημαίνει ότι μέχρι την 1η Νοεμβρίου το site αυτό μπορεί να ανεβοκατεβαίνει, μπορεί κάποια link να μην δουλεύουν, όλα αυτά τους τα συγχωρούμε, είναι normal. Αυτό ακριβώς είναι το pre-launch. Και το μειονέκτημα των ανθρώπων που μπαίνουν στο pre-launch είναι ότι έχουν ένα δυσλειτουργικό site, το πλεονέκτημα είναι ότι μπαίνουν εξαιρετικά νωρίς. Λοιπόν, όσον αφορά την Ελλάδα και την Κύπρο, το προϊόν, εκτός από όσους από εμάς ασχολούνται με online δικτυακό marketing ή με affiliate marketing ή κάτι τέτοιο, έχει χρησιμότητα σε πολύ λίγους. Είπα σε ποιους, online δικτυωτές και affiliates, πρακτικά, σε κανέναν άλλο. Και επίσης είναι τελείως άγνωστο. Αν πάτε και πείτε το προϊόν της καινούριας εταιρείας μου είναι traffic, κανείς δεν θα καταλάβει τίποτα. Απ' την άλλη, το site αυτό μου υποσχέθηκαν ότι θα μεταφραστεί στα ελληνικά μέσα σε 2-3 εβδομάδες και σίγουρα σιγά σιγά και εμείς αρχίζουμε να μπαίνουμε σε αυτή τη λογική του ίντερνετ και της διεθνούς ανάπτυξης. Λοιπόν, παρόλα αυτά, αυτό τώρα, όσοι είναι μέλη του κύριου δικτύου μου και ξεκινήσουν άμεσα και σε αυτό, αν δούμε ότι αυτό το πράγμα δουλεύει και αν δούμε ότι αυτό το πράγμα έχει κλικ, θα διοργανώσω και θα παρακολουθήσετε όσοι ξεκινήσετε τώρα τελείως δωρεάν ένα webinar που θα κάνω για το affiliate marketing. Affiliate marketing είναι ουσιαστικά διάφορα προϊόντα, μην το αναλύσουμε τώρα. Ουσιαστικά θα μάθετε πώς μπορείτε να γίνεστε αντιπρόσωποι εντός εισαγωγικών διαφόρων info product, να βάζετε εκεί το link και να παίρνετε προμήθειες μέχρι 50% αν κάποιος αγοράσει κάνοντας κλικ σε αυτό το link. Απλώς αυτό το πράγμα για να γίνει, αυτό ισχύει για όσους εισαχθούν εδώ πέρα και για όσους εισαχθούν ή είναι ήδη μέλη και στο κύριο δίκτυό μου, γιατί το έκανα αυτό όχι μόνο για τον προφανή λόγο του ιδιωτελού συμφέροντος, αλλά για να κάνεις affiliate marketing χρειάζεσαι σίγουρα το responders και capture pages.
βασικά χρειάζεται τα προϊόντα μας. Οπότε, αν δεν είστε μέλη του δικτύου μου, του κυρίου δικτύου μου, ουσιαστικά δεν μπορείτε να κάνετε affiliate marketing. Ή αν δεν έχετε autoresponders, μπορεί να έχετε και παρά, πρέπει να έχετε autoresponders και capture pages. Λοιπόν, αν αυτό το πράγμα πετύχει και αν συνεργάζεστε μαζί μου ή αν έχετε δει τη δουλειά μου, αν αυτό το πράγμα πετύχει και προχωρήσει, που ελπίζουμε και πιστεύουμε θα προχωρήσει, θα υπάρχει από μένα ακριβώς το ίδιο support που υπήρχε και για το κύριο δικτυό μου, το οποίο έφτασε μέσα σε ένα εξάμηνο περίπου 600-650 άτομα, κατά τη γνώμη μου σε ένα μεγάλο βαθμό και εξαιτίας αυτής της ομαδικής δουλειάς που έγινε. Και το μόνο σίγουρο αυτή τη στιγμή είναι ότι όλοι εμείς ξεκινούμε τις πρώτες 12 ώρες και οι περισσότεροι από εσάς έχετε μπει τις πρώτες 5 ή τις πρώτες 10 ώρες, ας πούμε. Το μόνο σίγουρο λοιπόν είναι ότι ξεκινάμε σε μια εταιρεία που έχει 3 forced matrices, δηλαδή matrices τα οποία τοποθετούμαστε με βάση το χρόνο που συμπληρώσαμε τη φόρμα προγραφής και με ό,τι συνεπάγει αυτό το πράγμα. Τέλος πάντων, καταλαβαίνετε. Λοιπόν, κάτι τελευταίο. Οι τελευταίοι μήνες ήταν εξαιρετικά προσδόκητοι για μένα, σας το γράψα αυτό και στο email που έστειλα. Το πιο εντυπωσιακό από όλα, αν ξεκινήσω από το ότι ξεκίνησα και ασχολούμαι πάλι με το δικτυακό marketing και το καθεξής, είναι ότι έφτιαξα μια ομάδα 650 ατόμων σε 6 μήνες. Στο internet marketing ο χρόνος είναι σχετικός. Το δύσκολο κομμάτι που έκανα εγώ ήταν στην αρχή, χρειάζεται μια υποδομή. Μετά, στο internet marketing, ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της δουλειάς αυτοματοποιείται. Για μένα αυτό που βλέπετε τώρα, καθώς και αυτό, όπως σας έγραψα στο mail που θα ξεκινήσω σε 2 εβδομάδες, σε 2 εβδομάδες θα ξεκινήσω και κάτι καινούριο, καθόλου φουτουριστικό, πιο down to earth, ας πούμε, πιο συνηθισμένο. Και σίγουρα δεν θα έχει αυτό το άγχος και αυτή την πίεση, θα είναι πολύ πιο ήρεμη κατάσταση. Για μένα ήταν φυσική συνέχεια, γιατί ξέρω ότι στο internet marketing οι internet marketers ασχολούνται με πολλά πράγματα μαζί. Γιατί δεν χρειάζεται να βάζουν χρόνο για να το στήσουν, να γράψουν τα μηνύματα, να κάνουν την υποδομή. Από εκεί και πέρα δεν λέω ότι χτίζεται μόνο του, αλλά ένα μεγάλο κομμάτι της δουλειάς, ειδικά της δυσάρεστης δουλειάς, αυτοματοποιείται. Τώρα, όσοι από εσάς νιώθετε χαμένοι και δεν είστε έτοιμοι ψυχολογικά να ξεκινήσετε, αν είστε ήδη μπερδεμένοι από το κύριο δίκτυό μου και δεν καταλαβαίνετε ακόμα τι είναι το responders, αν δεν καταλαβαίνετε τι είναι το traffic, σίγουρα μη συνεχίσετε. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να βάλετε κι άλλο μπέλα πάνω από το κεφάλι σας. Αυτό το πράγμα, που δεν είναι λόγο, άσχετα αν μπορεί να μου βγαίνει κάποιος ενθουσιασμός ή κάτι τέτοιο, δεν είναι η ευκαιρία, δεν υπάρχει αυτό σαν τη μοναδική ευκαιρία. Πηγαίνετε με το ρυθμό σας. Πρακτικά εγώ το βλέπω αυτό το πράγμα, είναι λογικό για μένα. Σίγουρα για κάποιους από την ομάδα μου είναι λογικό, για κάποιους άλλους δεν είναι λογικό. Σίγουρα ακολουθήστε το ένστικτό σας, που δεν είναι λόγο, δεν πρέπει να πιεστεί οποιοδήποτε στο να ξεκινήσει κάτι που δεν καταλαβαίνει. Οπότε εγώ θα θεωρήσω ότι οι άνθρωποι που θα ξεκινήσουν και που θα πληρώσουν τελικά θα είναι επειδή κατάλαβαν αυτά τα πράγματα που είπα και τους φάνηκε λογικό να ξεκινήσουν και όχι επειδή με εμπιστεύονται. Το λέω αυτό το πράγμα με κεφαλαία γράμματα, που δεν είναι λόγο κανένας δεν ξεκινάει αυτό το πράγμα επειδή με εμπιστεύεται. Ξεκινάει επειδή το κατάλαβε, γιατί τα εξηγώ ωραία τα πράγματα, και θεωρεί ότι είναι μια λογική κίνηση για αυτόν και ότι είναι κάτι που έχει πιθανότητες να πετύχει. Λοιπόν, οπότε, καλή μας τύχη, και γράφω καλή μας τύχη και όχι καλή επιτυχία επίτηδες. Εγώ είμαι της επιτυχίας συνήθως, αλλά σε αυτό το πράγμα επειδή είναι κάτι τελείως άγνωστο, δεν μπορώ να. Σίγουρα θα παίξει και ένα ρόλο η τύχη. Οπότε, καλή μας τύχη και